μακρά. Από πολλά χρόνια πίσω. Εδώ, στον τόπο μου, τη ζωή μου να σας ξεστομίσω. Το όνομά μου είναι Ανέζα. Γεννήθηκα το 1780. Σας καλωσορίζω στην Κάσο μας. Είμαι μια γυναίκα της καθημερινότητας. Το όνομά μου είναι Άννα. Γεννήθηκα το 1963. Εδώ γεννήθηκε ο Μαλιαράκης, ο Καταριζής, η Μπουμπλίνα και άλλοι αγωνιστές που πρόσφεραν πολλά στον αγώνα. Από την Κάσο βγήκαν εποπτιστές, καθηγητές πανεπιστημίων, συγγραφείς, ποιητές, γιατροί και ένα σωρό άτομα επιφανή που πρόσφεραν και προσφέρουν στο ελληνικό έθνος. Για την προσφορά του στον αγώνα λίγα είπαν μπροστά σε αυτά που έδωσε. Η Κάσος έχει ξεχαστεί. Έτσι είναι ο κόσμος. Εύκολα ξεχνάει. Όλοι κοιτάζουν τι πουλάει. Η ιστορία της ξεχνιέται. Η κουλτούρα της πάει να ξεχαστεί από τις ξενόφερτες επιρροές. Γι' αυτό ήρθα σήμερα. Να σας μιλήσω. Να σας πω το ρόλο της γυναίκας Κασιωτίνας. Ήταν και είναι υποχρέωσή μου σήμερα να σας καλωσορίσω και να σας πω το τι περνώ. Πρέπει να γνωρίζετε, η Κασιωτίνα γυναίκα μάνα, το τι πρόσφερε και το τι προσφέρει σε αυτές τις δύσκολες μέρες μας. Μιλούσε για την ανδρεία των αντρών. Μα τη δικιά μου προσφορά ποιος θα την πει? Το τι περνώ για να τα φέρω βόρτα με τη φτώχεια και την ανεργία, ποιος τον ενδιαφέρει? Κανείς. Ο καθένας είναι γιατί υπάρχεται. Δεν τον ενδιαφέρει το τι γίνεται με τον διπλανό του. Ξέρω όμως ότι όλοι λίγο πολύ έχουμε και κάποιο πρόβλημα. Αλλά όταν οι καραπάτες μας περικύκλωσαν, δεν πολεμούσαν μόνο οι άντρες, αλλά και εμείς. Με τον τρόπο μας, εμείς τους φτιάχναμε τα βόλια, εμείς όταν τους λάβανε το βόλι τους γιατροπορεύαμε, εμείς προσπαθούσαμε με τα λίγα που είχαμε να τους μαγειρεύουμε, εμείς παρηγορούσαμε τα παιδιά να μην φοβούνται. Εμείς οι γυναίκες. ο άντρας μου και τα παιδιά μου έφυγαν για την Αμερική για να δουλέψουν. Εδώ να πέρα τι θα κάνανε? Τίποτα δεν θα κάνανε. Τίποτα. Εκείνο το μαύρο μεσημέρι που ήρθε ο Γιάννης της Καλής και μου φέρε το μαύρο μαντάτο, χάθηκε όλος ο κόσμος μου. Ο άντρας μου σκοτώθηκε. Για μια στιγμή είπα να τα δώσω, να τελειώνω κι εγώ μαζί του, αλλά τα παιδιά μου πού θα τα άφηνα? Ο μεγάλος μου, αμούστατος ακόμα, είχε πάει με το Μαλιαράκι να πολεμήσει. Κι εγώ θα σκοτωνόμουν έτσι, δίχως να αγωνιστώ για το νησί μου, για την Κάσο μου. Και τα παιδιά, αν πατούσαν οι τρισκατάρατοι το νησί θα μου τα μαγαρίζαν. Όχι. Αυτό δεν θα γίνει. Θα πάω να σταθώ στο μετερίζει του άντρα μου, να πολεμήσω στη θέση του. Αυτό κράτησε 3 μέρες και 3 νύχτες. Μέχρι εκείνο το βράδυ που βγαίνουν οι σκιές, οι μαύρες, οι τρισκατάρατες, για να φέρουν το φωτικό. Το φωτικό
Το φέρνουν αυτοί που ρουφιανεύουν, όποια κι αν είναι ρουφιανιά. Ανάθεμα τη μήτρα που γέννησε τέτοιους ανθρώπους. Καλύτερα να ήταν στήρα, να μην έκανε τίποτα. Τίποτα. Βλέπεις όμως ο τρισκατάρατος που είναι γέννα του παιδιού έπλασε τέτοιες μάνες για να γεννούν τέτοια σκουλίκια. Μια τέτοια γέννα ήταν το Ζαχαριάς. Μας πρόδωσαν οι πολιτικοί. Μας πούλησαν. Πούλησαν τις ιδέες μας, τα πιστεύω μας. Και τώρα όλοι ξεριζώνονται και πάνε στη ξενιτιά για να ζήσουν. Μας πρόδωσαν. Εκείνο το βράδυ πήγα από νωρίς στο σπίτι για να ετοιμάσω το προζύμι για το πρόσφορο. Μια που πλησίαζε της Αγίας Τριάδας να συγχωρευτεί ο άντρας του. Όταν κάηξε ο ήλιος καλά και φούρνιασαν τα πουλιά, είχε μια ησυχία πολύ περίεργη. Παρότι ήταν Ιούνιος, έκανε μια περίεργη παγωνιά. Λες και βγήκαν οι πεθαμένοι από τους τάφους τους και βάγωσαν τη νύχτα. Τα γεωκλήματα και τα νυχτολούλουδα έπαρξαν να μυρίζουν. Και το μόνο που άκουες ήταν το κλάμα της κουκουβάνιας. Έξαφνα που ήταν εκείνες οι φωνές και οι καμπάνες να χτυποκοπούν, λες και είχαν τρελαθεί. Βγήκαν να δω ξεμαλιασμένοι και ασκούφωτοι τι έγινε. Και τότε άκουσα ότι σφάνταξε ο Αντιπέρατος. Από εκεί πατήσανε το νησί. Ήταν δουλειά του Ζαχαριά. Ω Θεέ μου μεγαλοδύναμε το τι γινόταν. Η νύχτα από το φωτεινό σκοτάδι που είχε μόνο μιας φωτίστηκε. Κόκκινοι από τις φωτιές που βάζαν στο πλατείωλο. Καίανε τις μεγβαλιές και σπάζανε όποιον βρίσκανε μπροστά τους. Βλέπεις, οι περισσότεροι άντρες είχαν πάει να πολεμήσουν στη χέλα του. Άλλοι με τα παπόρια και άλλοι από στεριά. Έτσι τα έκαναν για να μας ξεγελάσουν. Αυτοί που φύλαγαν την άλλη πλευρά εκείνο το βράδυ ήταν πολύ λίγοι. Οι γυναίκες, όπως πάντα, βοηθούσαν με όλες τις δυνάμεις. Μαζεύτηκαν όλα τα γυναικόπαιδα στη Λάκα και ο παπάς άρχισε να τους ξοδιάζει λες κι ήταν πεθαμένοι. Ήξερε ότι τον πρώτο που θα άσφαζαν θα ήταν αυτός και για να μην πάνε αδιάβαστοι τους ξόδιαζε. Τρόμαξε. Τα παιδιά μου. Έτρεξε στο σπίτι, γεμίσα γρήγορα μια καλάθα με ό,τι βρήκα μπροστά μου από φαΐ, πήρα ό,τι χρυσαφικό είχα και με τα παιδιά έτρεξα και κρύφτηκα στη στυλοκαμάρα. Εκεί που παίζαμε όταν ήμασταν μικρά κρυφτό. Ήξερα καλά πώς να κρυφτώ, εγώ και τα παιδιά μου, ώστε να μην μας βρουν. Έβαλα τα δυο μεγάλα να πλαγιάσουν σε ένα στεγνό και σκοτεινό μέρος και σκέπασα με πολλά ρούχα τα κεφάλια τους για να μην ακούν τις φωνές. Πήρα το μωρό στην αγκαλιά μου για να μην κλαίει και προδοθούμε. Όταν σωπάσαν οι φωνές μετά από ώρα, κυριαρχούσε μια σιωπή περίεργη. Από εκείνες τις σιωπές που σε τρομάζουν, σου ψιθυρίζουν μαύρα μαντά. Άρχισε να με κυριεύει τρόμος. Όταν ζεις ένα μεγάλο γεγονός, δεν έχεις τα περιθώρια να σκεφτείς εκείνη την ώρα τίποτα. Όταν όμως αρχίζεις και απομακρύνεσαι από αυτό, τότε είναι που μπαίνει η λογική και σκέφτεσαι. Τι θα γίνω μονάχη μου με τα 3 παιδιά, μέχρι πότε θα κάθομαι εδώ κρυμμένη. Αυτοί δεν θα φύγουν, εδώ θα μείνουν. Αν μας ανακαλύψουν, τι θα γίνει. Μου ήρθε ένα ουριάξο με αυτό που φανταζόμουν. Έπηξα τα νύχια των χεριών μου στις άρκες μου και οι σκέψεις μου άρχισαν να ξεζοριάζουν μόνο όταν άρχισα να νιώθω τη ζεστασιά στις παλάμες μου. Από το αίμα,
που έτρεχε από τις άκρες μου. Έχασα τον κόσμο μου. Δεν υπήρχε πια χρόνος. Γύρω μου κυριάρχησε ένα σκοτάδι. Ένα τεράστιο τίποτα. Από αυτή την κατάσταση με ξύπνησε ένα τράνταγμα. Ένα τράνταγμα και ένα χέρι να μου κλείνει το στόμα. Πρόλαβα να πω πριν χάσω τον κόσμο μου για δεύτερη φορά. Όταν άρχισα να συνέρχομαι, άκουγα δίπλα μου μια βαριά αγάπη. Ένιωθα τη μυρωδιά ξεραμένου αίματος. Άνοιξα σιγά σιγά τα μάτια μου και είδα το λιό, λαγωμένο δίπλα μου. Δίχως δεύτερη σκέψη, έστησα από τη ρόμπα μου 2 κομμάτια ρούχου. Με το ένα, καθάρισα όπως μπορούσα την πληγή του και με ένα πυρούνι που βρήκα μέσα στην καλάθα, προσπάθησα να του βγάλω το βόλιο από το μπράτσο του. Τότε έβγαλε μια φωνή και μου πάγωσε. Αυτό θα μου είπε τώρα, να μου πεθάνει. Πού θα τον κάψω και πώς? Έλα μου Γιώργη μου, καβαλάρι μου, βοήθησέ με. Του δώσα το χέρι και γοντάχτησα, παρακαλώντας τον Φαβιανό να μην μ' αφήσει μοναχή μου, να μου δείξει ποιον δρόμο να πάω. Πόσο κράτησε η προσευχή, ούτε το ξέρω, γιατί με πήρε ο ύπνος γονατιστή. Όταν ξύπνησα, δεν είδα το λιό. Μα καλά, τι έγινε? Μήπως κατάλαβα ότι θα πέθαινε και έφυγε? Έπρεπε όμως να αφήσω το λιό και να δω τι θα κάνω και με τα παιδιά μου. Έβγαλα από την καλάθα τις παντελίες με το ψωμί να τα ταΐσω. Η κόρη μου ήταν στα 6 και τα τρώγει όλα. Ο γιος μου ήταν πιο μεγάλο και δεν τα έφερε. Βλέπεις, τον είχα καλομάθει. Προσπάθησα να του πω ότι δεν είχα ούτε γάλα, ούτε μπορούσα να του μαγειρέψω γιατί θα μας παίρνανε χαμπάρι. Έτσι συμβιβάστηκε με λίγο αρμυρωτήρι και λίγο ψωμί. Το μωρό μου το βίζαξα. Όταν τα έβαλα να κοιμηθούν, άρχισα να σκέφτομαι τι θα γίνει και με το φαΐ. Πού και τι θα βρω να τους μαγειρεύω και μέχρι πότε? Μόλις άρχισε να βραδιάζει και τους έλεγα το παραμύθι του βοσκού και της νεράιδας, ανατρίχιασε σ' όλο μου το κορμί. Ποια ήταν η που πήγε έτσι αθόρυβα, σαν κλέφτης μέσα στην καμάρα? Μέχρι να καταλάβω ότι ήταν ο λιός, τρελάθηκα. Με φωνή που δεν σήκωνα αντίρρηση μου είπε: Ανέγα, μάζεψε τα παιδιά και πάμε. Ίσα που πρόλαβα να πω: Πού? Σώπα, κλούσα και μην κάνεις φασαρία. Άρπαξε με το γερό χέρι τη μικρή και έκανε νόημα στο γιο μου να τον επιάσει από την πράτη. Συ πάρε το μωρό την καλάθα και κλούσα. Μόλις έφτασε στο άνοιγμα της καμάρας, κοίταξε δεξιά και δερβά αν είναι κανείς και μου έβλεψε να τον ακολουθήσω. Με τρόμο, γιατί δεν ήξερα πού θα με πάει, το κλουθούσα σαν υπνοτισμένη. Με έπαιρνε προς το πόλι. Πάταγα μέσα σε λάστιες. Καταλάβαινα ότι ήταν χώμα πεμένο από αίμα. Πάταγα σε μαλακή γη και καταλάβαινα ότι πατούσα σωτικά που τα είχαν ανοίξει μαχαίρια. Σκόνταψα και έπεσα δίπλα σε ένα παγωμένο σώμα. Ήταν της ερηνιάς. Κράταει το παιδί της, αμένο,
και να σου γιάσαλο τη χέρι. Τι σου έκανα, Μερινιά μου, κόρη μου, Πανάθεμά τους, που είχε να μην τους χωνέψει τους τρεις κατάρατους, Παναγία μου. Έσκυψα να τη φιλήσω, να της κλείσω τα μάτια για να μην βλέπει τη φρίκη γύρω της, αλλά ο λιός με τράβηξε. Άσου, βλέπεις ότι έσπαξε το παιδί της και μετασφάχθηκε κι αυτή. Γιατί με φέρνεις από εδώ, μουρμούρισε. Όταν δούμε κανένα να έρχεται προς τα δω, θα πέσουμε δίπλα τους για να μας περάσει και εμάς για πεθαμένους. Έσφιξα το μωρό στην αγκαλιά μου και δίχως να το θέλω το ξύπνησα και άρχισε να κλαίει. Τι του έκαμε, μωρή άχαρη, και το ξύπνησες? Πάει, χαθήκαμε. Δώσου λίγο γάλα να σκάσει. Μου φώναξε και προχώρησε πιο βιαστικά με τα άλλα δυο παιδιά. Τότε έβαλα το μωρό μου στον κόρπο μου και το πίεζα να μην μου το βαρυγωμά που κλαίγε. Περπατάγαμε ανάμεσα σε σφαγμένα σώματα. Άλλα τα γνώριζα μέσα στο σκοτάδι και άλλα όχι. Το μόνο που έκανα για αυτούς ήταν σε όλη τη διαδρομή να προσεύχομαι στη χάρη του για να τους συγχωρέσω. Ξάφνου ένιωσα μια μαχαιριά κατάστημα. Παναγιά μου, φώναξα. Τι έπαθες, μωρή? Με ρώτησε ο λιός. Τίποτα, λιό μου, τίποτα. Τότε τι φωνάζεις στην Παναγιά? Δεν βλέπεις ότι όλοι οι άγιοι μας ξέχασαν? Τι τους κάμαμε, Μωριανέζα, και βάλανε να μας ξεχάνουν έτσι? Με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχουν ούτε άγιοι ούτε Θεός. Μη λες τέτοια, λιό μου. Είναι μεγάλη αμαρτία. Θα μας λυτρώσουν. Δοκιμασία είναι. Θα την πείσει. Τέτοια του έλεγα, για να τον ηρεμήσω, για να μην καταλάβει τίποτα. Φτάσαμε μέχρι τα θυρά, δίχως να ανταλλάξουμε κουβέντα. Μας περίμεναν καμιά 50 νοματέοι για να φύγουμε, να σωθούμε, εμείς και τα παιδιά μας. Ποιοι ήταν? Δεν μπορούσα να δω καθαρά. Τα μάτια μου τα θόλωσαν τα δάκρυα και η σκόνη. Άρχισαν να μπαίνουν στις βάρκες σιγά σιγά. Ο λιός έβαλε τα δυο παιδιά μέσα στη βάρκα και άπλωσε το χέρι να με βοηθήσει να μπω κι εγώ με το μωρό. Τότε τραβήχτηκα. Πάρε, λέω, το φαΐ που έχω στην καλάθα, πάρε και τα χρυσαφικά μου, για να μεγαλώσεις τα παιδιά μου. Και όσο δει το μεγάλο μου, θα δουλέψει, να σου πληρώσει τα υπόλοιπα χρωστούμενα. Ιδαλλιώς, άμα μεγαλώσουν, πάρτα στη δούλεψή σου, να σου το ξεπληρώσει, που τα λες. Τι λες τώρα, Νέζα? Έλα μέσα και μην κάες έτσι με το μωρό. Τραβήχτηκα με το μωρό και τον κοίταξα κατάματα. Τον κοίταξα. Κατάλαβα. Κάθισα να βλέπω τις βάρκες αποσβολωμένες, μέχρι που χάθηκαν μέσα στη νύχτα. Έτρεξα να βρω μια καμάρα
για να κάνω τα πρέποντα με το μωρό μου. Το ξάπλωσα στην ποδιά μου τρυφερά και το κοίταζα. Πόσο ήρεμο ήταν. Παιδί μου, σπλάχνο μου, σάρκα της σάρκας μου. Έτσι θα σ' άφηνα, έτσι θα σ' άφηνα μοναχό και άθαυτο να σε κατασπαράξουν τα όρνια, παιάκι μου. Όχι, όχι παιδί μου, εδώ είμαι και μη φοβάσαι. Καρδιά της καρδιάς μου, άγγελέ μου, Θεή μου καλό, δεν θα ξαναδεί ο ήλιος την ομορφιά σου. Όταν ξυπνούσες και με έβλεπες με το όμορφο σου γέλιο, πώς Θεή μου χιλιάκριβο, πώς το έκαμα, τι σου έκαμα η βαριόμηρη. Εντός έλα παιδί μου, σφίγγοντας στον κόρφο μου, που σου δίνε στοργή και ζεστασιά, να σου πάρω τη ζωή. Ποια μάνα είναι αυτή, ποια μάνα είναι αυτή που θέλει να πνίξει το σπλάχνο της μέσα στον κόρφο της πια. Εσύ θεάκι μου, εσύ όταν βρίζανες που δίνες χαρά και ζωή, κι εγώ ήμουν η άχαρη, καλύτερα να πέθαινα εγώ και όχι εσύ παιάκι μου. Θεή μου μη φοβάσαι και δεν θα σε αφήσω μοναχό να κατεβείς στον κάτω κόσμο και να μου φοβηθείς. Όχι Θεή μου ακριβό, άνοιξε τα ματάκια σου παιάκι μου, άνοιξε τα και δες αυτό. Μαχαίρι, είσαι τόσο μικρό, μα δίνεις μεγάλο πόνο, σαν πέφτει σε λάθος χέρια και αφαιρείς ζωές. Εμένα γλυκό μου μικρό μαχαίρι, εμένα θα μου ανοίξεις τον δρόμο για να βρεθώ πλάι στα αγγελούδι μου, εκεί που όλα είναι γεμάτα σκιές, να είμαι μαζί του για να μην φοβηθεί και να ακούσω το γέλιο του. Ο αέρας δεν θα το πάρει στους κάμπους για να τα ακούσουν τα λουλούδια και να ανθίσουν. Εσύ μικρό μου μαχαίρι, εσύ είσαι το κλειδί που θα μου ανοίξει το δρόμο να πάω δίπλα στον άντρα μου, στο στήριγμά μου και να του πω πως η κάσος μας ερήμωσε. Έτσι έδωσα τέλος στη ζωή μου, όπως οι περισσότερες γυναίκες. Άλλες έσπαξαν πρώτα τα παιδιά τους και μετά μαχαιρόντουσαν.
και οι ελεύθερες φάχτηκαν για να μην τις μαγαρίσουν οι πισίτες και μετά τις πουλήσουν στα χαρέμια. Θα φύγω. Θα φύγω, θα πάω στην Αμερική. Εσύ όπως φεύγουν όλες και πάνε στην Αθήνα. Για να κάνω ένα πέρα μόνη μου. Όχι, όχι. Θα φύγω. Όχι. Όχι, κόρη μου. Μην το κάνεις. Θα το μετανιώσεις όταν σηκωθείς στη σπίτι. Τα παιδιά σου δεν θα ξανάρθουν εδώ. Δεν θα έχουν λόγο να ξανάρθουν. Μείνε. Πάλεψε, αλλά μείνε. Άσε τις άλλες τις. Εσύ, κόρη μου, μείνε. Η Κάσος μας ερήμωσε μια φορά. Μην είσαι τώρα εσύ η αιτία για να ερημώσει ξανά. Δεν τους αξίζει τέτοια τύχη, τέτοιο τέλος. Όπως είδατε, η τηλεόραση, τα κανάλια της τηλεόρασης δεν βρήκανε να πούνε μια κουβέντα για αυτή την επέτειο. Ασχολούνται με τη διαπραγμάτευση. Η Κάσος δεν είχε την τύχη να έχει ένα Ντελακρουά να δεσμογραφήσει το ολοκαύτωμα ή ένα Σολομό για να την υμνήσει. Ευτυχώς όμως είναι τυχερή, γιατί έχει τα παιδιά της, τους λεβέντες της και τις περήφανες κοπέλες της που αυτοί υμνούν μέσα από τις μελωδίες, μέσα από τις μαντινάδες τους και μέσα από όλη τη ζωή τους, που πάντοτε κοιτάνε να κρατάνε ζωντανή την ιστορία της Κάσου για να μην χαθεί. Γι' αυτό η Κάσος θα είναι πάντα ελεύθερη και πάντα ελληνική. Έχουμε και συνέχεια στο πρόγραμμα με το χορευτικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι όλοι έδωσαν τον καλύτερο εαυτό τους και αξίζουν το χειροκρότημά σας. Από τη συγκίνηση κι εγώ σήμερα δεν τα πάω καλά, γιατί ήταν ένα άλλο κλίμα που μας έκανε να ζήσουμε στιγμές που ζήσανε οι προγονείς μας εκείνες τις ώρες τις δύσκολες και τις τραγικές, που πραγματικά όλους μας επηρεάζουν. Συνεχίζει η κυρία Λαμπρινή Γενιάδου.